να πάρω Στάση 2 λεπτά θέση, γιατί έχουμε τώρα κοινό. Γεια σας. Πάμε. Είμαι ο Ακίνηνος Γκίκας. Δεν θέλετε να μάθετε. Ηθοποιός φωνής, ηθοποιός θεάτρου, η μεταγλώτηση τα χρόνια της ηθοποιός κινηματογράφου, εποχής, ηθοποιός προψηφιακού ραδιοφώνου και σκηνοθέτης για όλα αυτά. Μοντέλου. Ξεκίνησα τη μεταγλώτηση απίστευτα δύσκολη. πριν από πολλά χρόνια, εκεί στα τέλη αυτή της δεκαετίας του 80, είναι ένα κλειστό κύκλωμα όταν ο Άγιος Σπύρος αυτό Μπιμπίλας, συνέβαινε γιατί ήθελε ηθοποιούς με τον οποίο συνεργαζόμασταν από το 1987 στο Ανοιχτό Θέατρο του Δόλου του χωρίς να Μιχαηλίδη, κάνουν σαρδάμ, με άκουσε στα καμαρίνια πολλές φωνές, να είναι παίζοντας με τους υπόλοιπους συναδέλφους, να κάνω κάτι Ρώσους κομμωτές, κάτι σεφ Ιταλούς, όλα αυτά οι οποίοι όμως συνεργαζόντουσαν με τους Ρώσους μαφιόζους συναδέλφους στους κομμωτές και κάνανε μια μίξη μαγειρικής μαζί. Το μηχάνημα ήταν έξω από το στούντιο, γιατί έκανε και πάρα πολύ θόρυβο. Αν έκανες ένα λάθος σε ένα 20 διάλεκτο επεισόδιο στο 19, ξαναγράφαμε όλο το επεισόδιο. Έτσι ξεκίνησα. Δεν υπήρχε μοντάρο. Μετά όταν βγήκανε οι μαγνητοτονίες, οι πιο μικρές, τα Tascam και τα τέτοια, εκεί υπήρχε η δυνατότητα ενός μικρού κολλήματος, αλλά σε σημείο που δεν έπρεπε να υπάρχει ούτε ανάσα. Πρώτη μέρα, το booth, και μπορεί να γυρνούσαμε πίσω 3 σελίδες δηλαδή που για να γράψουμε. Το μικρόφωνο που είναι μονωμένος και μπαίνεις μέσα και όταν κλείσεις η πόρτα αισθάνεσαι ότι είσαι στεγανοποιημένος από όλους τους εξωτερικούς θορύβους και την επαφή με τον έξω κόσμο. Τετράδες, τριάδες. Δεν υπήρχε. Σαν να έμπαινα στο σπίτι μου, λες και είχα γεννηθεί για να υπάρχω εκεί. Από την πρώτη επαφή. Στη ΕΡΤ, θυμάμαι, γράφαμε 15. 7 πάρα στο ένα μικρόφωνο και 8 στο άλλο. Τα στρομφάκια. Σε ένα booth κλεισμένος. Να πω ότι το ρεκόρ είναι νομίζω 12 ώρες. 12 ώρες συνεχόμενης εγγραφής μέσα σε ένα booth. Περιορέξεως, όπως έλεγε η γιαγιά μου, ουδής λόγος. Με ρωτάνε όλοι ποιος είναι ο πιο αγαπημένος μου ρόλος στη μεταγλώτηση. Αρκεί να μου επιτρέπει. Δεν έχω αγαπημένο. Και να σέβεται τους αγαπάω ότι εγώ όλους. θέλω να τη δω μεταγλωτισμένη. Όλοι είναι ένα κομμάτι αν κάποιος της τρέλας που μου ενέπνευσαν τη μεταγλώτηση, με τους οποίους έχω συνεργαστεί και βέβαια εδώ θα μου επιτρέψει και εμένα να την εκτιμώ ή να δώσω στον κόσμο τη δυνατότητα να την εκτιμήσει. Πάντα πρέπει να τιμούμε αυτούς οι οποίοι μας έχουν βοηθήσει και μας έχουν στηρίξει και μας έχουν μεταφέρει τη γνώση έχει τους. δίκιο ή ποιος έχει λάθος, αρκεί να μας δώσει την ευκαιρία να μεταγλωτήσουμε. Κάθε ρόλο που μου δίνει ο Τάσος να μας σχολιάσει. Και μετέπειτα όλοι οι άλλοι σκηνοθέτες να βγει και ήταν για μένα ένα δημιούργημα. Από το original μπορεί να και βγει επειδή ο Τάσος με δίδαξε και μάλιστα το έχω και αρχή μου ως σκηνοθέτης, να το αντιμετωπίζω ως θεατρική σκηνοθεσία. Δηλαδή ότι πρέπει να υπάρχει έμπνευση του ηθοποιού για κάθε ρόλο που ερμηνεύει σε ένα καρτούν. Ήταν για μένα κάθε ρόλος κάτι που γεννούσε το μυαλό μου, η τρέλα μου, η παράνοιά μου, η παιδικότητά μου. Άρα αγαπώ όλους τους ρόλους που έχω κάνει. Πολλοί εκ των μεταφραστών μπορεί να ξέρουν πολύ καλά αγγλικά. Η απάντηση είναι μία. Το θέμα είναι ότι πρέπει να μεταφράσουν στα ελληνικά. Να είναι καλός ηθοποιός. Πολύ καλός και ηθοποιός. Η μετάφραση που σου δίνουν είναι πολλοί άνθρωποι, αγγλοελληνική. Πολλά νέα παιδιά, πολλοί συνάδελφοι με ρωτάνε τι ξεχωρίζει έναν ηθοποιό φωνής, ένα ταλέντο φωνής από έναν απλό ηθοποιό ή ένα απλό ταλέντο. Χρησιμοποιώ τον όρο ταλέντο φωνής, γιατί κάποιοι μπορούν να συμμετάσχουν, να δίνουν τη φωνή τους χωρίς να είναι ηθοποιοί και να είναι εξαιρετικοί. Τραγουδιστές, δημοσιογράφοι, κάποιοι οι οποίοι έχουν μια ευκολία στην παρέα τους, μιλάνε όμορφα. Οι Γάλλοι το έχουν επιτύχει. Πολύ ωραίες εναλλαγές. Ναι, για κάποιους ρόλους μας κάνουν και γι' αυτό θεωρώ ότι η μεταγλώτηση είναι ανοιχτή. Αν όμως χρειαζόμαστε συγκεκριμένους δύσκολους ρόλους, όπως παραδείγματος χάρη στο live action, γιατί θέλουμε να είμαστε πιο έξυπνοι ερμηνείες, ναι, εκεί ζητάς πιο εκπαιδευμένα άτομα, στην Ελλάδα πιο εκπαιδευμένα ταλέντα, γι' αυτό και πας στους ηθοποιούς φωνής.
Στο εξωτερικό να τονίσω ότι είναι πιο φθηνό το να υποτιτλήσεις κάτι από το να οι πιο εκπαιδευμένοι, βέβαια, δηλαδή ίσως οι καλύτεροι θεατρικοί ηθοποιοί στο εξωτερικό. Δεν είναι τυχαίο. Θα καταλάβετε γιατί τους συμφέρει να υποτιτλίζουν στην Ελλάδα. Είναι η απόλυτη ξεφτύλα. Μην ξεχωρίζω τώρα, είπα ένα όνομα κακός, πολύ μεγάλοι ηθοποιοί του εξωτερικού. Είναι θεατρικοί ηθοποιοί οι οποίοι ξέρουν να χρησιμοποιούν τη φωνή τους, να περνάνε τα συναισθήματα όπως στην Αμερική πρέπει, δεν υπάρχει ότι και να καταγράφονται αυτά μόνο μέσω της φωνής, χωρίς να βλέπουμε το σώμα, χωρίς να βλέπουμε κίνηση, χωρίς να βλέπουμε αυτό που λέμε τη μουτσούνα, μία έκφραση, μία γκριμάτσα, και παρόλα αυτά μόνο με τη φωνή τους να μας δημιουργούν δεν υπάρχει ακόμα και στην Αμερική που είναι η απόλυτα ή χαρούμενα συναισθήματα. Κάποιος που αν δεν εκπαιδευτεί δεν μπαίνει σε ένα επαγγελματικό χώρο. Πριν να μην είχε εκπαίδευση, γιατί στην Αμερική δεν υπάρχει η έννοια της δραματικής σχολής. Έγινα σκηνοθέτης της μεταγλώτησης, νομίζω κοντά στα 24 μου. Όλα γίνονται σε κολεγιακό μέχρι σε βέβαια υπάρχουν κολέγια που όπως βγάζουν εξαιρετικούς παίκτες του ράγκμπι ή προετοιμάζουν ανθρώπους τους οποίους θα τους στείλουν στο MIT. Νομίζω ότι πολύ θα ξέρετε την Αργαίου από την Disney Club, κολέγια που προετοιμάζουν ηθοποιούς γιατί έχουν εξαιρετική εκπαίδευση γύρω από τα καλλιτεχνικά. Ο Τάσος λοιπόν μέχρι σε σκηνοθέτη μου που μετά θα τους στείλουν σε πιο εξειδικευμένες σχολές. Μέσα στο booth και πώς αντιλαμβάνεσαι και πώς βοηθάς ακόμα και παλαιότερους συναδέλφους στο να ατακάρουν, γιατί τότε οι εγγραφές γινόταν με πολλά άτομα μέσα στο booth. Εννοείται ότι πρέπει να εκπαιδευτείς, μου λέει θέλω να σε δοκιμάσω, νομίζω ότι έχεις την αίσθηση να γίνεις σκηνοθέτης. Ναι, να δουλέψεις. Και μου έδωσε να κάνω και ύστερα ένα επεισόδιο από τον υπαστηνό μου Ρεξ. Να πάρεις, δεν ήθελε να με δοκιμάσει, να πας στη σχολή του Εθνικού Θεάτρου. Μου έδωσε το κείμενο, για να σε βάλει μου έδωσε δηλαδή τη μετάφραση και μου εξήγησε, βέβαια την είχα παρακολουθήσει όλη τη διαδικασία γιατί ήμουν ζουζούνι, και την τεχνική και τη σκηνοθετική. Να γράψεις μία σειρά όπου θα γιατί να τονίσω εδώ, συγγνώμη, πηδάω από το ένα θέμα στο άλλο, ότι γνωρίζω, νομίζω αρκετά καλά και το τεχνικό κομμάτι της εγγραφής. Έχω γράψει μόνος μου ατέλειωτες ώρες και πάρα πολλές σειρές. Σταματάς την μεταγλώτηση. Γιατί καθόμουν με τους συγχολήπτες τους οποίους λατρεύω και θεωρώ ότι κάνουν για να μπορεί να καταλάβει τουλάχιστον τι το ζητάω. Καθόμουν ατέλειωτες ώρες και παρακολουθούσα πώς δουλεύανε το Beta, το Tascam, πώς γράφανε, πώς συγχρονίζανε, πώς δουλεύανε στην κονσόλα, πώς χρησιμοποιούσαν δεν είναι κάτι εύκολο. Τα μηχανήματα προκειμένου να μην πικάρουν, να μην χτυπήσει η φωνή. Τότε πολύ πιο δύσκολα, τώρα γίνονται σχεδόν όλα ψηφιακά. Εδώ στο Open Studio. Πήρα το κείμενο από τον Τάσο, ανταπτάρισα το κείμενο. Δεν είχαν επαφή, καταφέραν να κάνουν εξαιρετικά πράγματα, αλλά και κάποιοι που θεωρούσαν ότι το έχουν ευκολάκι, πραγματικά είδαν τη Σοφία τη Χάνου, το Γιώργο το Μάζη, μπροστά τους τον Τάσο τον Κωστή, ποιο είναι το πρόβλημα και ποια είναι η δυσκολία. Και χαίρομαι πάρα πολύ. Γιατί δεν τους λες μην το δοκιμάσεις, δοκίμασέ το και δες πώς θέλεις να το εξελίξεις. Όλοι έχουμε τη δυνατότητα να το δοκιμάσουμε. Στο θέατρο. Το πώς θα το εξελίξεις, κάνω και το αγροτικό μου αυτή τη στιγμή. Κανένας δεν σε πιάνει από τα αυτιά σου λέει είμαι και στην ιατρική σχολή ως σκηνοθέτης. Κάνω το αγροτικό μου γιατί θέλω να δω αν ερασιτέχνες ή παιδιά μπορούν να ακολουθήσουν τις οδηγίες μου και να στήσω κάτι όμορφο. Είναι καιρός να θα μπορέσω έτσι να περάσω και στους επαγγελματίες. Να φτιαχτούν οι μου λέει θα κάνεις ακριβώς το ίδιο. Με πολύ μεγάλη χαρά να ανέβω στη Θεσσαλονίκη, να πάω στην Πάτρα, και όχι μόνος μου. Το έχουμε συζητήσει με μια τεράστια αγάπη. Με τον συνεργάτη ήταν σαν φαντάρι, σαν μαθητές στις οδηγίες που έδινα. Δεν φοβήθηκαν να δώσω οδηγίες, ακόμα και στους παλιότερους από αυτούς. Ήθελα να γίνει το επεισόδιο έτσι όπως το είχα ονειρευτεί. Και έχουμε βάλει κάτω το πώς θα μπορούσαμε να το οργανώσουμε. Ποτέ δεν αντιμετώπισε ένα πρόβλημα να μεταφέρουμε αυτό. Να μου πει δεν είναι κρυφό. Δεν το έχουμε για μυστικό. Η υπόθεση είναι να φτιαχτούν πώς θα οργανωθεί. Δεν μπορούμε να πάμε εμείς στο Ηράκλειο της αλλά αυτή ήταν η πρώτη μου θα πρέπει να βρεθεί κάποιος ο οποίος το οργανώνει, να κανονίσουμε εδώ τι πρέπει να κατεβάσουμε, τι πρέπει να έχουμε μαζί μας. Δεν θυμάμαι, και είμαστε διατεθειμένοι να κατέβουμε πόσο. 15-20 μέρες, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα.
να κάνουμε ένα ωραίο εργαστήρι που πραγματικά να έχει ουσία. Όχι να κοροϊδεύουμε τον κόσμο για να πάρουμε λεφτά. Τον ίδιο σκηνοθέτη όταν αναλαμβάνει μια ταινία, γιατί τη γνωρίζει. Στην ελληνική πραγματικότητα αυτό όμως δεν τηρείται. Εξαιρετική ερώτηση. Γιατί μια σειρά υπάρχουν φιλίες, έχθρες, παρεξηγήσεις βασικά και πολλές φορές με το αλλάζουν σκηνοθέτες. Πόσους ηθοποιούς έχει η σειρά, το επεισόδιο το οποίο ξεκινάμε. Για δεν μένα, θέλω να πω κάτω από 10 ηθοποιούς μου έχουν ζητήσει από το εξωτερικό να σκηνοθετήσω. Θα πάμε από 10 να πάω στο και εξωτερικό πάνω. Να σκηνοθετήσω πρωτόλιο ταινία. Ναι, γιατί μου έχουν πει οι φωνές supervisor πρέπει να αρχίσουν να διπλώνουν. Αν κάναμε ας πούμε το Game of Thrones, ότι αν πήγαινα στην Αμερική σίγουρα θα χρειαζόμασταν πολύ καλή δουλειά. Από 18 ηθοποιούς έως 25. Καλύτερα βασιλιάς στο χωριό κάποιους παρά ρόλους, επειδή μοιράζεται το casting σε πολύ ωραίους χαρακτήρες που δεν είναι πρέπει, πολύ όμορφο, που δεν είναι αδιπλώσει η φωνή τους, να κάνει και μια φοβερή δύο φωνές, ένας τέτοιος να χαρακτήρας. Για θα πρέπει να έχεις ένα χαρακτήρες. casting 18 ηθοποιών που μπορούν να κάνουν αυτούς τους χαρακτήρες ανάλογα με τα επεισόδια και να έχεις και μια τετράδα, πεντάδα ηθοποιών που θα σου κάνει μικρά ρολάκια. Δεν να κάνεις το χαρακτήρα πάνω να πει ότι μεγάλωσες. Ναι, ότι έφτασε η στιγμή είναι της ακριβό το να κάνεις ένα σωστό. Δεν το έχω ζήσει. Δεν το έχω βιώσει. Ακόμα κάνω τον Τασμάνια για τη Warner. Αυτό ήταν και το πρώτο ακόμα shot. κάνω το Yosemite. Δεν το περίμενα ποτέ. Warner. Ειλικρινά δεν το περίμενα. Κάνω ακόμα το Winnie για την Disney. Επέλεξα από πολύ σημαντικό και είναι να και η μην μεγάλη γίνω φοβία όταν θα αυτό που λέμε το αναγνωρίσιμο, ειδικά όταν τελείωσαν οι κουκλομέγαλοι και η φραπετιά με μαρμελάδα του, με κάτι το δεν πάει καλά. Αν και ο Winnie πάντα ήταν μεγαλύτερος από μένα. Επέλεξα το ότι θέλω χαλαρότητα. Ένας νεότερος ηθοποιός κάνει τη φωνή ενός είχε φτάσει ρόλου που στο εξωτερικό τουλάχιστον οι συνάδελφοι τον ερμηνεύανε. Η πρώτη γενιά που μεγάλωνα και που χρόνια μεγαλύτερη από μένα όταν πρώτο ξεκίνησα. Πήραν μέρος οι είχε εντυπωσιάσει. Γκίκας, Μανώλης, Γιούργος, Κουλουπού. Είναι φωνές που έχω ζήσει μαζί, μεγαλώνουμε μαζί. Να τελειώνει τις σπουδές, να έχω αποφασίσει πρώτα εγώ να αποσυρθώ τα μικρόφωνα και να μην χρειαστεί να μου πούνε εργασιακό στίβο. Έσπασε η φωνή σας, πρέπει να το κάνει πρώτη φορά δεν θα το ξεχάσω, την έφαγα έτσι στη μάπα. Ήταν με ένα νεαρό, ένα γλυκύτατο παιδί στο πλαίσιο που πήγα να αγοράσω ένα σκληρό δίσκο. Και λέω θα ήθελα ένα εξωτερικό σκληρό δίσκο παρακαλώ, και μένει ο πολιτής και με κοιτάζει. Transformers ενωθείτε. Μεγάλωσα κι εγώ με τα Transformers. Γιατί είχα την τύχη να συμμετάσχω από τα πρώτα επεισόδια που έφτιαξαν στην Ελλάδα. Με τον φοβερό Κώστα Τριανταφυλόπουλο στο ρόλο του Optimus Prime. Τότε τον Ηλία το Ζερβό σκηνοθέτη. Στα μαγαζιά που μπαίνω να ψωνίσω. Τότε έκανα μικρούς περιφερειακούς ρόλους. Όταν στο στούντιο Σιέρα μου έδωσα η παραγωγή να αναλάβω τη νέα γενιά των Αυτό πότε ήταν, π.Χ. ήταν απίστευτο, γιατί χάρηκα ότι θα κάνω τη νέα γενιά. Ο Λούντβιχ Φον Ντρέικ είναι αγαπημένο. Και λέω τον αγαπώ πάρα πολύ. Το έχω άνετα. Δεν θα σας πω γιατί έχω και τους ρόλους. Θα φωνάξω το πώς φτιάχτηκε. Μαζί ζήτησα να κάνουμε voice test για τις φωνές και λέω τους έχω. Θα σας πω μόνο ότι ήταν μια οντισιόν που έκανε ο Τάσος Μασμανίδης όταν άνοιξε αυτή η φωνή. Αν δεν θέλουν τον Κώστα Τριανταφυλόπουλο, γιατί ζήτησα να στείλουμε 3 φωνές για τον κάθε ρόλο. Και ειδικά για φωνή χρησιμοποίησα. Από πού ξεκίνησε Κώστας αυτή η φωνή, πώς έχει μεγαλώσει όλη την Ελλάδα με τη φωνή του, δηλαδή ποιος δεν έσπασε, αυτός θα είναι ο Optimus. Έχω Καβάτζα δεύτερη φωνή, τον Τίνο το Σούτη. Στέλνω ως δεύτερη φωνή τον Τίνο το Σούτη. Λέω αν θεωρήσουν ότι έσπασε η φωνή του Κώστα, έχουμε την Τινάρα. Και τρίτο μη βάλω κανέναν, έβαλα τις 2 μπασαδούρες οι οποίες πραγματικά Τασμάνια και είναι καταπληκτική. Λέω ας μπω
και εγώ τρίτος έτσι για να με πετάξουν στα σκουπίδια, να κάνω και εγώ τον Optimus Prime. Κερδίθηκε κυρίως γιατί μπορούσα να κάνω αυτό το γρέζι, τη γρεζάτη αυτή φωνή επί πολλές ώρες. Έχω γράψει νομίζω πέρα από τη χαρά 90 κάτι επεισόδια με τον Ηλία το Ζερβό, Τασμάνια, σε 9 ώρες. Μεταφέρθηκε εδώ 9 ώρες να είμαι... Για ποιο λόγο? Για να κατακτήσει αυτό το πλανήτη, φτιάχνοντας στρατό από αθάνατα όντα. Δεν είναι λέξη, Τάζ. Αν κάποιος με ρώταγε ποια είναι η πιο αστεία στιγμή στη δουλειά, δύο ταινίες. Θυμάσαι, της μεταγλώτησης, Ραλφ, θα του έλεγα να το πάμε αλλιώς. Εναντίον ίντερνετ, νομίζω. Να με ρωτήσεις ποια είναι η πιο σοβαρή στιγμή στη δουλειά της μεταγλώτησης, γιατί αυτό μπορώ να το θυμηθώ. Και την πιο αστεία δεν μπορώ να τη θυμηθώ, γιατί μόνο έτσι ήταν. Δουλέψαμε ατέλειωτες ώρες. Δεν μπορώ να φανταστώ με πολύ αγάπη μία μεταγλώτηση εδώ και 33 χρόνια που κάνω φοβερή δουλειά. Δεν μπορώ να θυμηθώ μία μέρα που να μην έπεφτε το απίστευτο μου δόθηκε γέλιο. Η δυνατότητα παρόλα να αυτά, βάλω απίστευτα αστεία. Όσοι έχετε δει τις ταινίες, γιατί ήταν πολύ αστεία, έτσι όπως τη βία θα έχετε δει ότι υπάρχουν φράσεις που είναι αδύνατο εγώ να και σε μια συγκυρία που δεν ήταν τόσο αστεία. Στο μεγάλο σεισμό λοιπόν της Πάρνηθας, τα οποία γράφαμε στην Αργαίου, στο υπόγειο κάτω. Θα πω την αλήθεια, γράφαμε μια σειρά με τον Τάσο τα Τομασμανίδη. βρίσκαμε μαζί με τον ηχολήπτη. Θυμάμαι ήταν και ο Αργύρης ο Παυλίδης. Μας ερχόντουσαν εκείνη τη στιγμή και βάζαμε να γράψω εγώ ένα κομμάτι όπου ο Αργύρης έχει κενό και σηκώνεται ο Αργύρης, οι οποίες όμως ήταν απόλυτα εναρμονισμένες με τη δράση και με τους νόμιζα ότι ήρωες. ήταν μέσα. Και έτσι όπως έγραφα εγώ σοβαρός και είχα και 3-4 φωνές που έπρεπε να αλλάζω και να παίζω με τον εαυτό μου, ξαφνικά αισθάνομαι ότι κάποιος με κουνάει, με ταρακουνάει, σβήνουν τα φώτα και γυρνάω και λέω «Μπιπ, σταμάτα πια να το κάνεις αυτό, κάνουμε δουλειά». 137.000 γιατί είπα μια φράση η οποία δεν πρέπει να την πω. Τα βραβεία λοιπόν που δεν μαθαίνετε, σκοτάδι μέσα στο booth, σκοτάδι έξω στο ψάξτε να τα control. μάθετε. Τι περιμένετε, να βγαίνει άλλος και να λέει ένα βραβιάκι, 2 βραβιάκια, 3 βραβιάκια. Και βλέπω έντρομο τον Τάσο να μου ανοίγει την πόρτα, να μπαίνει ο Αργύρης μέσα. Μου λέει, είσαι τρελός, πάμε πάνω, έγινε σεισμός. Αυτό, ναι. Το γεγονός που ναι μεν κρύβει αυτή τη φοβία ενός φυσικού φαινομένου το οποίο δεν μπορείς να το ελέγξεις, για μένα ίσως είναι η πιο αστεία στιγμή που έζησα στη μεταγλώτηση. Χτες, προτές, εδώ και χρόνια προετοιμάζει. Γι' αυτό και αν δείτε παλιότερες μεταγλωτήσεις, το Disney Club το έχω ζήσει από την πρώτη μέρα ως συνεργάτης της οικογένειας Σοφιανού, από πολύ την πιο ευφύ, πρώτη μέρα που πω έγινε. έτσι. Και πολύ μάλιστα, πιο ελληνικά. Αν ανατρέξετε πολύ, θα δείτε ότι όταν το αμερικάνικο χιούμορ στηρίζεται στην ατάκα. Για ποια δύο παιδιά, νεαρά παιδιά, μα δεν έχει από κάτω θα αναλάμβαναν την παρουσίαση. Είναι τόπα, έφυγε, αντίο, γελάσαν ή δεν γελάσαν. Αν τρέξετε στο πρώτο και δεύτερο επεισόδιο θα δείτε τα τελευταία χρόνια ο Κίνος Γκίκας και ο Αργύρης Παυλίδης. Έχει να κάνει με τη γλώσσα, έχει να κάνει Σοφιανού με και ο Φέδωνας Σοφιανός φθήνει η ελληνική γλώσσα. Για να βοηθήσουν τα παιδιά που δεν είχαν καμία επαφή με την τηλεόραση. Μας έβαλαν στο πειρατικό καράβι τότε να κάνουμε 2 πειρατές κολλημένους ώστε να βοηθήσουμε να φύγει η πρώτη κρυάδα από τα παιδιά και για να μπορέσουν να αποκτήσουν μια άνεση με 2 ηθοποιούς που μιλάνε υποτίθεται έτσι είχαμε και τρόπο σκέψης. Καλή επαφή με τους συναδέλφους. Η γλώσσα που αρθρώνουμε, το Disney Club λοιπόν το έζησα δημιουργεί και τη σκέψη μας. Στον 8ο χρόνο του είχα και την τύχη η ελληνική γλώσσα μεγάλος πλέον έχει να γίνω και συμπαρουσιαστής μαζί με τον Χρήστο τον Ζαν Μπατίστ και τον Μιχάλη τον Γλινιαδάκη. Όταν είναι πάρα πολύ η Disney αποφάσισε να αποσύρει τα 2 παιδιά. Θα χρησιμοποιήσω εδώ ένα παράδειγμα που φέρνω και στα... έβαλε εμάς τους 3 για άλλα 2 χρόνια να παρουσιάσουμε στο μεγάλο κανάλι. Πρώτη ταινία νομίζω, πολλοί ρωτούν γιατί σταμάτησε. Εγώ στις 3 πρώτες ταινίες με το Mega Channel
την επόμενη χρονιά τη σύμβαση αυτή προσαρμογή και τα αστεία της ταινίας. Έφτιαχνα δηλαδή όλες τις αστείες φράσεις. Δεν θα ξεχάσω ποτέ εκείνη την εποχή. Η ΕΡΤ μας πήρε μεταγραφή από Αμερική το μεγάλο και παρακολουθούσε τις εγγραφές, αλλά δεν θέλησε να συνεχίσει. Ρωτούσαν το Disney Club, γιατί φτιάχτηκε αυτό το αστείο, πώς ήταν κατά την ώρα της εγγραφής, αλλά για 3 πώς το είπατε στα ελληνικά, δεν μ' αρέσει. Γιατί υπάρχουν πάρα πολλά αστεία και ειδικά αυτό που λέμε αγγλισμός ή αμερικανισμός ή slang γλώσσα που δεν περνάει στα ελληνικά. Και μάλιστα τότε που είχε βγει το Σρεκ, μια ταινία που ήταν η μισή για τα παιδιά και η άλλη μισή για τους γονείς που συνοδεύαν τα παιδιά, για μεγάλους δηλαδή. Και υπήρχαν πολλά υπονοούμενα κάτω από το αγγλικό κείμενο. Θυμάμαι υπήρχε μια σκηνή προς το τέλος της ταινίας όπου ο Έντι Μέρφυ, που δεν μαζευότανε και που ήταν ο ρόλος του όλος σεξουαλικά υπονοούμενα, που όμως δεν μπορούσε να βγει στα ελληνικά για τα παιδιά. Έπρεπε να αλλάξει πάρα πολλά πράγματα από το λόγο του Έντι Μέρφυ. Είχε μια κορύφωση όπου καθόταν να εξηγήσει στο Σρεκ η οικογένεια Σοφιανού να αναλάβω ότι πόσο τον αγαπάει και ότι εκείνος έκανε αυτό, έκανε το άλλο, έκανε εκείνο και στο τέλος τελείωνε με ένα κρεσεντάρισμα, με ένα κρεσέντο που χρησιμοποιούσε μια σλακ φράση που δεν μπορούσε να βγει στα ελληνικά. Έψαχνα τα ωραιότερα χρόνια μου ημέρες να δω τι μπορώ να βάλω σε αυτή την κορύφωση του, τη δραματική, τον σεβασμό, ποια λέξη, ότι εγώ υπέφερα εκείνο για σένα, εγώ έκανα το άλλο, τεχνικό, εγώ έκανα το από εδώ και εσύ με πίκρανες και την πτώση του έσπαχνα να βρω τι λέξη μπορούσα να βάλω. Συνεργαζόμενος έβαλα με λοιπόν τη λέξη τετέλεστη. Με την Media Palette και με το στούντιο Μαμπρίντα. Στο κρεσεντάρισμα αυτή κολούσε πολύ και ο ωραία Φέδωνας Σοφιανός και η Μάμα Μπριγκίτε. Όταν ήρθαν οι Αμερικανοί και ήταν στην εγγραφή, με ρώτησαν, θυμάμαι την ταινία της ιδιοκτησίας τους, κάτι που αυτοί έφτιαξαν, μας το παρέδωσαν και μας είπαν, με ρώτησαν έτσι οι Αμερικανοί που ήταν δίπλα, τι είναι το τετέλεστε που νομίζω κάνανε εξαιρετικές επιλογές για τους ανθρώπους τους οποίους συνεργαστήκανε. Εξήγησα ότι σε αυτή την κορύφωση, τη δραματική, χρησιμοποίησαμε ένα φινάλε του Γάιδαρου, βάζοντας τη λέξη που είπε ο Ιησούς στο Σταυρό. Οφείλω να το πω, γιατί είναι για μένα η top. Παρέδιδε το πνεύμα. Πολύ μπροστά από την πραγματικότητα. Και ξαφνικά η Αμερικάνα πέφτει κάτω και αρχίζει να χτυπιέται. Όταν με φώναξαν λοιπόν, είπαμε ο πρώτος Sky, γιατί δεν τη σκεφτήκαμε εμείς στην Αμερική να την βάλουμε λίγο πριν ή πολύ πιο πριν. Προσέξτε, εγώ δεν καταλάβα με τίποτα και ήταν εκεί στα σπάργανα δεν καταλάβανε γιατί γελούσε όταν πρώτο άνοιξε η ιδιωτική μέχρι που μας το εξήγησε. Εκεί δηλαδή που χρήστηκα και αυτήν ήταν πολύ σημαντικός ο συνοδελισμός και το θεώρησε πολύ αστείο και διακριτικό αστείο το να πει ο Γάιδαρος εκείνη τη στιγμή τη φράση του Ιησού και ξανά έδειξε εκεί και ότι ήταν πολύ έξυπνο ότι θα μπορούσε να μπει στο σχόλιο εκείνη τη στιγμή ο Φέδωνας Σοφιανός και μου είπε και γιατί δεν το σκεφτήκαμε εμείς να το βάλουμε. Έχουμε αυτή την εντολή. Μπορείς να βάλεις πράγματα. Εμείς για στην πρώτη ελληνική φορά γλώσσα δεν το χρησιμοποιήσαμε αυτό, γιατί το κρεσεντάρισμα δεν το πήραμε όλο το πρόγραμμα ως ένα χιουμοριστικό φινάλε, αλλά ως ένα δραματικό drama queen του Γάιδαρου που έπρεπε να τελειώσει με μια βαρύγδουπη φράση. Αλλά να πως κάθε λαός μπορεί να πάρει για εντελώς διαφορετικό λόγο φράσεις, λέξεις ή μεταφράσεις. Όταν βάζουν οι Αμερικανοί έναν εμιγκρέ, ένα ισπανόφωνο εμιγκρέ, γιατί έχουν μετανάστες από το Μεξικό, οι οποίοι είναι μετανάστες εργασίας προς τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, χρησιμοποιούν λέξεις τους για να βγάλουν αστεία ή αστείους χαρακτήρες. Το ίδιο προσπαθούμε και εμείς εδώ πέρα να κάνουμε, όχι από μετανάστες, αλλά μέσα από την πλούσια ελληνική γλώσσα. Τι μπορούμε να συνθέσουμε, πώς μπορούμε να αλλάξουμε ένα νόημα που μπορεί να μην μεταφράζεται ακριβώς, να μην είναι η ακριβής μετάφραση από τα αγγλικά, αλλά που να προσδίδει το ίδιο νόημα ή να μην χαλάει τις εκάνς μιας εξαιρετικής δουλειά.
σκηνοθέτες, καταστροφές καινούργοι που βγήκαν, νέοι ηθοποιοί που βγάλανε στην αγορά, οι χολίτες, ο Γιώργος Αντωνέας, ο Γιώργος Ολυμπερόπουλος, δύο εξαιρετικοί χολίτες που πραγματικά κάναμε παπάδες για πρώτη φορά. Εκεί πέρα δοκιμάσαμε να κάνουμε τη μεταγλώτηση σαν να είναι καινούργια ταινία. Κάναμε εγγραφή. Τα τελευταία χρόνια δεχόμαστε κύματα κάναμε εγγραφές και μετά ο σκηνοθέτης μαζί με τους συγχολήτες προσπαθούσαν να δουν πώς θα γίνει η μίξη, πόσο καλύτερα θα έχουν οι φωνές μέσα στην M&E, στη διεθνή μπάντα δηλαδή, πώς πρέπει να ακούγονται τα βήματα, αν έχουν πρέπει να χάνονται Ιρλανδούς, ακόμα και Άγγλους, λίγες λέξεις Γάλλους, από τη Πορτογάλους, φωνή, Ιταλούς. το Έχουν όλα της τα εικόνας. Είναι μια σύνδεση ποιο είναι το και σημαντικό σύνθεση εθνών. σε αυτό που η λέμε αμερικανική τέχνη, κοινότητα. εικόνα, Ναι, τηλεόραση, είναι κινηματογράφος. όταν είναι θα εικόνα θέλει το να βγάλει σημαντικότερο, ένα αξάν, άρα τίποτε άλλο δεν πρόκειται να μια καβαλήσει. ιδιαιτερότητα στην ομιλία, την να αρχή ζητήσει η αυτής Ασιάτη. της 7ης τέχνης, Όταν δηλαδή θέλει την να εικόνα, βγάλει μια και πιο μετά μπάσα έπεται ο φωνή λόγος ή και να όλος ο βγάλει ήχος αυτό για το να σλάγ συμπληρώσει και να που φτιάξει αυτό το έχει συγκλονιστικό πράγμα που λέγεται κάποιοι μαύροι στην Αμερική. Ναι, μπορεί να ζητήσει ότι αντί να είναι λευκός θέλω να είναι μαύρος ο ηθοποιός μου. 9 το πρωί και αν είναι από ένα επίπεδο και πάνω δεν υπάρχει διαφοροποίηση αν είναι λευκός και πολλές φορές ή μαύρος χωρίς κανένα ρεπό. αν παίξει χρειές. Δουλεύαμε όμως στον Ασιάτη, στον Μεξικανό, στον Ιταλό έχει το πιθανό αξάν. Ναι, θα το ζητήσεις γιατί σε αυτή την κοινωνία νομίζω κάναμε πάρα πολύ αυτοί οι χαρακτήρες. Και νομίζω στην Ελλάδα έχετε δει πολλούς Ιταλούς, δηλαδή πάτε στο σούπερ μάρκετ και ακούτε 17 Ιταλούς που μιλάνε ελληνικά, αντίστοιχα Μεξικανούς, Ισπανούς, Γάλλους. Όχι, δεν έχουμε τέτοιο ρεύμα, τόσο πολυπολιτισμική κοινωνία. Επίσης, η μεταγλώτηση είναι ένα υποτιμημένο δύσκολο προϊόν στην ελληνική κοινωνία να βάλουμε. Εμφανίστηκε στην Ελλάδα. Ίσως Πακιστανούς, όχι τα πρώτα χρόνια της ΕΡΤ, ακόμα δηλαδή με το μικρό και σπίτι στο Λιβάδι, Αλβανούς, οι οποίοι είναι πλέον ενταγμένοι στην Ελλάδα, μιλάνε ελληνικά όταν ήρθαν ως οικονομικοί μετανάστες. Είναι δύσκολο ακόμα στην ελληνική πραγματικότητα να το διακομωδήσεις. Και ναι, για τα παιδιά είναι. Γιατί μπορεί να φανεί προσβλητικό. Μέχρι τώρα λιώνουν αυτά σιγά σιγά και μπορούμε με μεγαλύτερη ευκολία να λέμε ότι δεν κοροϊδεύω, αλλά το χρησιμοποιώ ως να είναι μια ντοπιολιαλιά. Πώς κάνανε παλιά ένα βλάχο που μιλούσε γιατί έθε ή ένα Θεσσαλονίκιο με το βάρη του Λάμδα. Και το χρησιμοποιούσαμε ως αστείο, χωρίς να υπάρχει παρεξήγηση. Μάλλον γιατί ήταν ντοπιολιαλιές ελληνικές. Τώρα σιγά σιγά, ανάλογα δεύτερο με τον λόγο κόσμο που έχετε την περίοδο στον εκεί τόπο της μας, δεκαετίας του 90 και αν έγινε η μεγάλη σβήσουν οι καταστροφή παρεξηγήσεις ώστε ο άλλος να νιώθει ότι τον κοροϊδεύεις, βραζιλιάνικα, μεξικάνικα, πιστεύω ότι θα μπορούσαμε να πούμε προϊόντα ότι βάζουμε τα οποία γιατί έχει αυτό το αξάν το χαρακτηριστικό. στην audio-visual. Κάποιος συγκεκριμένος σκηνοθέτη πραγματικά έχω δει όμως πάρα πολλές δουλειές και στην Ιταλία. Εξαιρετική έχω γνωριμίες και με ανθρώπους που έχουν στούντιο στην Ιταλία, όπως κάψανε και στην Γαλλία τη ζωντανή σειρά. Θαυμάζω απεριόριστα τη δουλειά τους, τον τρόπο που κάνουν τη δουλειά τους. Δεν οφείλεται ούτε στους σκηνοθέτες, ούτε στους ηθοποιούς. Έχω δει εξαιρετικές μεταγλωτήσεις, όπως έχω δει και αυτό που λέμε ξεπέτα μεταγλώτηση, γιατί σε αυτές τις χώρες που είναι πιο ανεπτυγμένο αυτό το είδος, υπάρχει εδώ και πάρα πολλά χρόνια ότι όλα μεταγλωτίζονται, και αν δει υπάρχει και η ανάλογη κλιμακωτή προϊόν το οποίο έχει εικόνα και ήχο, αμοιβής των καλλιτεχνών που συμμετέχουν σε αυτές τις μεταγλωτήσεις. Όταν η νοικοκυρά μαγειρεύει και θέλει να ακούει στο εξωτερικό, έτσι κι αλλιώς δεν αμείβονται πλέον με το κομμάτι, αμείβονται και αν γυρίσει με χρονοχρέωση. Ότι μια κυρία 70 χρονών μιλάει με τη φωνή αμείβονται με το λεπτό δουλειάς τους.
πόσο λεφτά, υπάρχει ένα μίνιμουμ προσέλευσης. Δεν ενδιέφερε, έγινε η καταστροφή πάει κάποιος στο στούντιο και από εκεί και ύστερα και μια υπάρχει γενιά και αυτό που λέμε νέων ανθρώπων. Το κλείνω μια δουλειά πακέτο. Ως παιδιά θα τότε παίξω σε έβλεπαν 120 αυτό το επεισόδια αυτής της σειράς και είπαν, όχι Θεέ μου, δεν θέλουμε να βλέπουμε τέτοια μεταγλώτηση. Και καλά στα ελληνικά, γιατί θα λιποθυμήσετε. Δεν ξέραν ότι μπορεί να γίνει σε πολύ υψηλό σε ξένες αμοιβές, γιατί εκεί μπορεί να υπάρξουν και πραγματικά μπορεί να υποθυμίες. Το έχουμε αποδείξει, έχουμε κάνει σειρές. Παρόλα αυτά, και σε όλους είναι αυτούς πολύ που πιο λένε, προχωρημένοι, κάνουν εξαιρετική δουλειά, τη φωνή του original ηθοποιού. Και βέβαια ανήκει μέσα στην κουλτούρα. Μακάρι να έχει και στον θέλατε να ακούτε το Χιλάκι και δεν ακούγατε τον Αυστριακό ηθοποιό. Την ξέρει κανένα τη φωνή του που έπαιζε τον αστυνόμο τότε? Όχι. Άρα γιατί τώρα είναι πιο εύκολα τα πράγματα. Αλλά θες το Χιλάκι. Γιατί άρα είναι το πώς θα σε το μια δώσουν πλατφόρμα, επιλέγεις μια άλλη γλώσσα και βλέπεις το πώς θα το δουλέψεις και με τι σοβαρότητα έχουν μεταγλωτήσει σε εκείνη τη χώρα, μπορεί αν να δεν την έχεις ακούσει, επισκεφτεί. Επειδή εγώ μπορεί έκανα να πολύ ακούσει συχνά με το αυτοκίνητο όποιος θέλει και πλέον κάθε καλοκαίρι τεχνολογία, την όποια γλώσσα γουστάρει, ιταλικά, γαλλικά, αλλά μην ξεχνάμε που διέμενα παρακολουθούσα πάρα πολύ με το μεταγλωτισμένο πρόγραμμά τους. Δεν έχουν αυτή τη δυνατότητα. Έβλεπα δηλαδή τον τρόπο που κάνουν μια μεταγλώτηση, πώς την αντιμετωπίζουν, τι φωνές, τι τρίκ χρησιμοποιούν, που είναι το πιασάρικο για να πιάσουν τον κόσμο τους και να έχει ενδιαφέρον. Έχω παρακολουθήσει και στη Γερμανία και στη Γαλλία που είναι και στην Ισπανία και στην Ιταλία. Έφεση στα ισπανικά. Γιατί δεν μεταγλωτίζεται? Αυτό όμως που θα πω, ξέρετε τι ωραία μεταγλώτηση θα γινόταν πολύ σημαντικό και τι ευκαιρία θα δινόταν στην Ελλάδα σε ένα παιδί το οποίο είναι αναλφάβητο και δεν ξέρει να διαβάζει υπότιτλους σε αμαία που δεν έχουν τη δυνατότητα να διαβάζουν εξαιρετική δουλειά. Σε γιαγιάδες και ένιωσα πολύ άσχημα λόγω ηλικίας, δεν έχουν την στην ευκολία. Τουρκία μεταγλωτίζουν εννοείται τα πάντα διαβάσουν και τις σειρές για μεγάλους υπότιτλους. Κάνουν σε μετανάστες που έρχονται για πρώτη επαφή, οι φωνές που για πρώτη φορά σε επαφή με την ελληνική γλώσσα, και αντί να τους μαθαίνουμε ελληνικά, τους μαθαίνουμε αγγλικά, γαλλικά, ισπανικά. Ξέρετε, με τη διανομή που θα βοηθούσε αν ο μετανάστης στην Ελλάδα άκουγε ελληνικά με το που ερχόταν, μαγεύομαι και μ' αρέσει περισσότερο από πολύ το πιο κοντά σε επαφή με εμάς. Ζηλεύω. Στην Ιταλία ζηλεύω σε μια εβδομάδα Ιταλικά, γιατί παίζουν πολύ ωραία μπάλα οι γείτονές μας, ενώ εμάς δεν μας ανεβάζαμε αφήνουν, για να επανέλθω στο γήπεδο, ούτε την μπάλα. Θα ανεβάζαμε την ποιότητα, την πολιτιστική και την πολιτισμική του ελληνικού λαού πολύ ψηλά. Και θα ζητούσε και πολύ περισσότερα πράγματα από τους για να μπω στη διαδικασία, έχω πολλές ιδέες στο μυαλό μου. Πολλοί με ρωτάνε και το δένω σε αυτό που σας είπα προηγουμένως μέσα από τη συγκλονιστική ερμηνεία τους Μοκρινόφσκι. Γιατί δεν έχουμε και σε μεγάλα προϊόντα, σε live action κινηματογραφικές ταινίες, live action και όχι γιατί φοβάμαι που παίζουν ζωντανοί ηθοποιοί, δεν είναι καρτούν. Για να μπεις στη διαδικασία του να κάνεις ένα casting, γιατί δεν μεταγλωτίζουμε αυτά τα προϊόντα. Δώσουν τη δουλειά. Για να το δέσω λοιπόν, αλλιώς το να φαντάζομαι την ευθύνη κυρίως είναι σαν να κάνουμε μια θεωρητική συζήτηση. Όχι, ένα casting γίνεται βάζοντας όλους τους ρόλους κάτω. Δεν θέλω να πιστεύω ότι ακούγοντας όλες τις φωνές δεν έχει ασχοληθεί και κάνοντας συνδυασμούς. Ήρθε ο καιρός. Και αν πραγματικά βοηθήσετε εσείς όλοι που θα μπορεί αυτός να μπει μετά στο booth, ζητήσετε να γίνει πολύ σωστά όλο το έργο. Μεταγλώτηση ακόμα και σε είναι αυτές τις ακριβές σειρές. Δεν είναι μπορώ για μεγάλους, να έτσι. Ίσως τα πράγματα αλλάξουν. Και εγώ θα πρότεινα, έχω στο μυαλό μου στον ψηφιακό κόσμο, όλοι είναι μια έχετε λατρευτή το δικαίωμα ταινία. Της επιλογής. Μπορείτε να αλλάξετε σε τι γλώσσα θέλετε να τα ακούσετε. Μια αγγλική σειρά, αλλά θέλεις να την ακούσεις στα τουρκικά. Δεν θα έκανα μια δυνατότητα από το έτσι μέσα σε μια συνέντευξη. Γιατί να μην υπάρχει και στα ελληνικά? Και το λέω αυτό για τις ευάλωτες ομάδες, για τις ομάδες που έχουν την οποιαδήποτε δυσκολία ή και για τους ανθρώπους που θα γούσταραν να το ακούσουν. Θα βάλω λοιπόν εδώ την παράμετρο. Αν δεν θέλουμε να βάλουμε τον Brad Pitt ή την Αντζελίνα Τζολί να την ακούμε στα ελληνικά, ας ξεκινήσουμε με τις γλώσσες που δεν είναι τόσο αρεστές. Δηλαδή που δεν ωραία δουλειά, είναι στα αυτιά μας.
Ένα πολύ δύσκολο έργο. Γιατί υπάρχει στο Netflix, υπάρχει πόσες σουηδικές, νορβηγικές σειρές υπάρχουν. Γιατί να μην ξεκινάμε αυτές, ας τις μεταγλωτήσουμε και ας τις παρακολουθήσουμε στα ελληνικά. Είναι εξαιρετικές. Του Βλάντι εγώ έχω τρέλα να βλέπω σχεδόν όλες τις σειρές για να παίρνω και το κείμενο το έχει φτιάξει ο Ιάκωβος ο Δρόσος της τηλεόρασης ή του κινηματογράφου. Έχω δει αρκετές νορβηγικές ή σουηδικές σειρές, οι οποίες είναι πολύ όμορφα. Πολλοί με ρωτάνε γιατί δεν το ξανακάνω. Να λοιπόν η ευκαιρία. Γιατί δεν ξεκινάμε από εκεί να κάνουμε μεταγλώτηση. Αυτή η ιδέα ήρθε αυτό πάνω στη δουλειά. Νομίζω και στην αγάπη της δουλειάς. Είναι στο χέρι λοιπόν, του πολίτη, δημιουργική του Έλληνα είναι η μεταγλώτηση. Δεν θα το αποφασίσει κανένας. Αντιμετωπίζουμε εμείς. Κάποιοι δεν ξεκινήσουν να ανοίγουν αυτό το θέμα. Δημιουργικά. Όσα κίνδυνος βγήκα σε κάτι που δεν υπάρχει, παλεύω. Θα μπορούσες να προσθέσεις. Παλεύω με όλους διακριτικά, τους άλλους χωρίς να αλλάξεις τα νοήματα. Έχω δεχτεί επιθέσεις χωρίς να κάνεις κάτι που θα χαλούσε την αισθητική της ταινίας. Πώς θα μπορέσει όταν να μας ήρθε ο απεσιότατος στο νούμερο 1, πιστέψτε με, τα Minions βγάζανε άναθρες σκραυγές, τίποτα άλλο. Πιτσαρισμένες άναθρες σκραυγές. Δεν υπήρχε ούτε υπόνοια να ανεβάσουν το προϊόν ένα κλικ πάνω. Όταν ολοκληρώσαμε την ταινία μαζί με τον ηχολήπτη, είδαμε ότι κάτι μας έλειπε και σε κάποια σημεία είδαμε ότι αυτά τα μικρά κίτρινα ανθρωπάκια θα μπορούσαν να έχουν λόγο μέσα και ότι μπορούσαν να βγάλουν γέλιο. Μπορούσαμε να τους βάλουμε ατάκες και να απαντάνε σε αυτές τις ατάκες δικής μας έμπνευσης, δεν υπήρχε κείμενο γι' αυτό, με όμορφο τρόπο και να δημιουργήσουν γέλιο και στους μεγάλους που θα παρακολουθούσαν μαζί με τα παιδιά τους, αλλά και στα παιδιά. Καθίσαμε λοιπόν αφού ολοκληρώσαμε την ταινία, τις εγγραφές, άλλο ένα έξτρα 12ωρο, φωνάξαμε 3 ηθοποιούς και τους βάλαμε με unpitch, ξεπιτσάραμε δηλαδή τη φωνή για να ακούγεται στην κανονική της ταχύτητα, την κραυγή που έβγαζε. Είναι πολύ όμορφο. Και βάζαμε εκεί λέξεις ή πρωτασούλες μικρές, τις πιτσάραμε για να έρθει ακριβώς στο στόμα, όπως ήταν πριν πιτσαρισμένες, και φτιάχναμε μικρά διαλογάκια ή ατακούλες που πέταγαν. Ώστε να μπορούν να έρθουν παιδιά να δούνε. Ανακάλυψε έναν τρόπο για το πώς μπορώ να φτιάξω νέους ηθοποιούς φωνής που ήταν πολύ ιδιαίτερος. Μπορείτε να ψάξετε να τον ανακάλυψα μόνος μου κατά τύχη, γιατί έβλεπα αυτές τις οντισιόν από την πρώτη προβολή λέγανε δείτε για πρώτη φορά δείτε την ελληνική βερσιόν, έχει πάρα πολύ γέλιο γιατί τα Minions μιλάνε, ενώ στην αγγλική βερσιόν δεν μιλάνε. Το πανέμορφο ήταν ότι αυτό άρεσε πάρα πολύ αν θα βγει και στη Universal και άκουγε μία φωνή στα ακουστικά που του λέγανε τα Minions και ξεκίναγε για κάτι το οποίο δεν είχε εκπαιδευτεί ποτέ, να προσπαθήσει, να έχει λήψη, να καταλάβει γιατί έρχεται ένας ξένος στα ακουστικά του ενώ από το άλλο ακουστικό ακούει τη φωνή του, εικόνα να τρέχει, να του λένε πρέπει να βλέπεις κείμενο και εικόνα ταυτόχρονα και να προσπαθεί να αληθωρήσει, να πάει τα μάτια έτσι. Ναι, και στο τέλος του λέγανε σας ευχαριστούμε πολύ, θα σας φωνάξουμε. Ο άνθρωπος μέσα σε όλο αυτό το άγχος και το πιο εύκολο που μπορούσες να βάλεις στην ελληνική τον είχες αποκλείσει χωρίς καν να έχεις ακούσει τι μπορεί να κάνει. Βρήκα λοιπόν αυτόν τον τρόπο να φωνάζω κόσμο για να μην πας να είναι βλάχος, ξέρω εγώ, ή τέτοιο. Και πραγματικά μέσα από αυτή τη διαδικασία το είχα κάνει παλιότερα και στο Μπάντια, νομίζω, που είναι με κάτι αγελάδες που είχα βάλει τον Καναράκι που έκανε έναν Μεξικανό Κύπριο ώρες ατέλειωτες επί 10 μέρες. Αυτά τα άτομα και μπορούν να σας το ήταν εξαιρετικός. Επιβεβαιώσουν πολύ που αλλοτινές σας επόμενες συνεντεύξεις που θα κάνετε. Εύχομαι κάθε επιτυχία μαθητές, όχι μαθητές, συνάδελφοι οι οποίοι περάσαν αυτό το στάδιο μαζί μου. Να δίνετε φωνή στα Τη 10η φορά που τους έβαλα λοιπόν μέσα στο booth ήταν σαν να γράφανε χρόνια. Είχαν πάρει τη διαδικασία των συναδέλφων που βλέπανε, είχαν δει πώς σκηνοθετώ εγώ, τι παρατηρήσεις και μπαίνανε λες και ήταν έτοιμοι, τη γνωρίζανε τη μεταγλώτηση. Ήταν ένα κόλπο που βρήκα τότε. Τώρα με τα εργαστήρια στο Open κάνουμε αυτή τη δουλειά πολύ πιο επαγγελματικά.
γιατί έχουμε δικό μας χώρο, μπαίνει ο άλλος μέσα, τρώει την κρυάδα, θα την ξαναφάει. Έχει 30 ώρες να δουλέψει, να αγαπήσει το booth, το μικρόφωνο, να σχολιαστεί από τους συναδέλφους του που είναι από κάτω και όχι από το φωτεινό παντογνώστη. Είμαι ο τελευταίος που μιλάει. Ο σχολιασμός γίνεται από τα ίδια τα παιδιά, από τους ίδιους τους συμμετέχοντες που εν δυνάμει είναι και οι πελάτες. Αυτοί θα ακούσουν τον οποιοδήποτε από εμάς βγει στο μικρόφωνο. Άρα αυτοί κρίνουν. Πολλοί με ρωτάνε, Ακίνδυνε έχει στούντιο. Και λέω πού. Ακόμα δεν έχω συνειδητοποιήσει, 3 χρόνια τώρα που υπάρχει το Open Studio, δεν έχω συνειδητοποιήσει ότι είναι δικό μου. Φτιάχτηκε γιατί ποτέ δεν υπήρξα επιχειρηματίας, ποτέ δεν υπήρξα επαγγελματικά προσανατολισμένος στο να έχω μια ιδιοκτησία δική μου, ειδικά πόσο μάλλον σε στούντιο. Δεν είχα ποτέ ούτε θέατρο, ούτε ένα πλατό, ούτε τίποτα. Φτιάχτηκε μέσα από ζυμώσεις και συζητήσεις φίλων που με πείσαν να κάνω και συγγενών που με πείσαν να κάνω στούντιο. Δημιουργήθηκε, φτιάχτηκε με έναν τρόπο που δεν ξέρω πώς. Βρεθήκαμε οι άνθρωποι που ναι, ήταν επιλογές μου. Συνεργαζόμαστε οι άνθρωποι αυτοί από την πρώτη μέρα που άνοιξε το στούντιο. Δεν ξέρω πώς. Δεν αισθάνομαι εργοδότης τους. Δεν αισθάνομαι αφεντικό κανενός. Μαθαίνω μαζί τους και ελπίζω να μαθαίνουν και αυτοί μαζί μου. Έχουμε φτιάξει ένα χώρο που κάνουμε αυτό που εμείς πιστεύουμε, δεν θα πω αν είναι καλύτερο ή χειρότερο, κάνουμε όμως αυτό που εμείς πιστεύουμε. Δεν μας βάζει κάποιος άλλος ή δεν μας δίνει την εντολή κάποιος άλλος να κάνουμε κάτι που δεν το έχουμε αποφασίσει εμείς. Εμείς αποφασίζουμε και αλλάζουμε τον τρόπο δουλειάς ξεχωριστά για κάθε δουλειά και την κάνουμε έτσι όπως νομίζουμε ότι μπορεί να βγει καλύτερα. Σωστό, λάθος, μακριά από μένα. Δεν θα σχολιάσω το αν κάνουμε καλύτερη δουλειά ή κάνουμε χειρότερη. Κάνουμε τη δουλειά έτσι όπως την αγαπάμε. Και τουλάχιστον εγώ την αγαπώ εδώ και 33 χρόνια. Με έχει τιμήσει και θα εξακολουθήσω να την τιμώ αυτή τη δουλειά. Ναι, δεν έχουμε έλεγχο. Μιλάμε εμείς στον πελάτη και μιλάμε και του λέμε αυτά που πιστεύουμε. Άρα θέτουμε και τους όρους μας, όπως θα μας θέσει και εκείνος τους όρους του. Δεν κάνουμε τη δουλειά γιατί μας την επιβάλλει κάποιος. Την κάνουμε γιατί τη χαιρόμαστε. Τώρα είδα την κάρτα. Τι με παρακινεί να είμαι τόσα χρόνια σε αυτό το χώρο. Έλαντε. Όταν ξεκίνησα να κάνω αυτή τη δουλειά, μου λέγανε πολλοί γιατί είμαι και παιδί ηθοποιών, άρα έχω μεγαλώσει μέσα στα καμαρίνια, δηλαδή οι πρώτες μου εικόνες είναι τα καμαρίνια. Και οι συνάδελφοι του μπαμπά μου, οι οποίοι είναι αναγνωρισμένοι ηθοποιοί, σπουδαίοι ηθοποιοί, ήταν κάτι πολύ γνώριμο για μένα. Θυμάμαι μια σπουδαία κουβέντα που είχε πει κάποιος, ότι η ουσία είναι να κάνεις τη διαδρομή σου και όταν τελειώσεις από αυτή τη διαδρομή, το σπουδαίο δεν είναι πόσοι θα σε ξέρουν, αλλά αν θα έχεις προχωρήσει την τέχνη σου αυτή έστω και ένα νυχάκι και θα αισθάνεσαι ότι την έκανες με αξιοπρέπεια, με αγάπη και κάποιοι
όταν θα έχεις φύγει από αυτό το μάταιο κόσμο θα λένε στην υγειά του. Δεν θα ανοίξω αυτό το θέμα. Αγαπώ πάρα πολύ τους Έλληνες ηθοποιούς, τους σέβομαι. Θεωρώ ότι έχουμε καταπληκτικό υλικό, με εξαιρετικό ήθος. Αν θα άλλαζα κάτι, θα άλλαζα την παιδεία. Παιδεία. Γεννήθηκα σε μια οικογένεια καλλιτεχνική εκεί στα τέλη της δεκαετίας του 60, αρχές του 70, όπου ο ηθοποιός είχε φύγει από αυτό το τίτλο του μπουλουκτζή, του αγράμματου, της πόρνης και του ομοφυλόφιλου, και είχε αποκτήσει αξία. Είχε αρχίσει να αποκτά αξία. Είχε αρχίσει να γίνεται πνευματικός άνθρωπος. Μορφωμένος άνθρωπος. Οι καλλιτέχνες που γνώρισα εγώ εκεί στα πιτσιρικίστικα χρόνια μου, μέσα στη δεκαετία του 70, ήταν μορφωμένοι άνθρωποι. Ήταν κινητές βιβλιοθήκες. Δεν θα ξεχάσω ποτέ το σπίτι του μπαμπά μου, δεν μπορώ να το πω πατέρα, συγγνώμη, του μπαμπά μου, που δεν θυμάμαι τείχο, ήταν γύρω-γύρω βιβλία. Και δεν ήταν βιβλία γιατί θα έμπαινε μία τηλεοπτική κάμερα για να δείξει πόσο διαβάζει αυτή η οικογένεια. Δεν έμπαινε καμία τηλεοπτική κάμερα. Ήταν βιβλία τα οποία τα είχε διαβάσει 1, 2 ή 3 φορές το καθένα. Πέτυχα τη γενιά των καλλιτεχνών που κουβάλισε φοβερό επίπεδο, πνευματικό, ουσιαστικό, και προσπάθησε να κάνει μία μεγάλη αλλαγή, η οποία όμως απέτυχε. Απέτυχε γιατί ζήσαμε από εκεί και ύστερα τα χρόνια της απόλυτης επίπλαστης ευημερίας. Και επιλέξαμε από την παιδεία να έχουμε φράγκα. Ότι είναι πιο σημαντικό το να έχεις φράγκα. Άρα μειώθηκε η παιδεία. Ελαττώθηκε η παιδεία. Άμα είχες λεφτά, εξάλλου μπορούσες να αγοράσεις και να εξαγοράσεις την παιδεία. Νομίζω ότι αυτό θα άλλαζα. Θα ζητούσα σπουδαιότερη και πιο ουσιαστική εκπαίδευση. Ναι, έχουν γίνει πιλότοι. Έχουν δοκιμαστεί. Έχουν συνάδελφοι προσπαθήσει να στείλουν υλικό προκειμένου να εγκριθεί για σειρές που είναι ευρέως γνωστές. Γιατί δεν έγινε, γιατί δεν τις βλέπουμε, γιατί δεν παίχτηκαν αυτές οι σειρές, δεν πήραν έγκριση οι πιλότοι ώστε να τις δούμε στην ελληνική τηλεόραση. Έχω απάντηση. Δεν θα φοβηθώ να την πω. Θέλει καλό σκηνοθέτη. Πάρα πολύ καλό σκηνοθέτη. Δεν μπορεί ο καθένας στη μεταγλώτηση, γιατί θεωρείται ευκολάκι, να αναλαμβάνει τη θέση του σκηνοθέτη. Παλιά οι σκηνοθέτες της μεταγλώτησης ήταν μετρημένοι στα δάχτυλα του ενός χεριού. Γιατί? Δεν ήταν τυχαίο, ο καθένας θα μπορούσε να γίνει. Θα μπορούσε να γίνει ο Τάσος ο Κωστής, ο Ντίνος ο Σούτης. Πάρα πολλοί, τους φέρνω τυχαία τα ονόματά τους, είπαν όχι. Αυτοί και οι συνάδελφοι που ανέφερα, όταν τους δώσανε δουλειά, είπαν όχι. Γιατί δεν θέλανε? Θέλανε. Δεν ήταν το ενδιαφέρον τους αυτό. Τώρα σε όποιον πεις θέλεις να σκηνοθετήσεις μια σειρά, επειδή παίρνει κάτι παραπάνω ο σκηνοθέτης, όλοι θα πούν ναι. Μόνο οικονομίστικο είναι το. Αν ξέρουν να κάνουν διανομή, όχι. Αν ξέρουν, αν έχουν ασχοληθεί τι σημαίνει μεταγλώτηση, πώς φτιάχνω τις φωνές, όχι. Εδώ στουντιάρχες δεν σέβονται τη δουλειά του σκηνοθέτη ή τι κάνει ο σκηνοθέτης. Νομίζουν ότι είναι παρκαδόρος. Λίγο πιο μπροστά, λίγο πιο πίσω, ωραία, φέρ' το λίγο πιο δεξιά, είμαστε ok, δέσε. Σκηνοθέτης ξεκινάει από το πώς θα ανταπτάρει το κείμενο, πώς θα διαμορφώσει την ελληνική γλώσσα μέσα, πώς θα αλλάξει ακόμα και νοήματα
προκειμένου να τα φέρει και να γίνονται αντιληπτά στο ελληνικό κοινό, γιατί δεν μιλά στο αγγλοσαξονικό κοινό, μιλά στο ελληνικό κοινό. Πώς θα βρεις τις καταλήξεις για μια ωραία δουλειά των προτάσεων που να ταιριάζει με τα στόματα των συναδέλφων από το εξωτερικό. Τη διανομή θα κάνεις, πολύ σημαντικό. Η διανομή, ξέρετε πολύ, υπάρχει μια σχολή που σου λέει ότι πώς παίζει ο ξένος ηθοποιός, τι φωνή έχει, αυτό και μιμήσου τον. Όχι. Δεν με νοιάζει. Εμένα με νοιάζει ότι μια φωνή, αν ταιριάζει σε ένα σωματότυπο και έχει και τη διάθεση να παίξει αυτό το ρόλο, το ταλέντο το οποίο παίρνω, τελείως έκλεισα το ρόλο. Δεν με νοιάζει αν είναι ίδιες χρειές, αν είναι... Αυτό όμως πρέπει να το μεταφέρεις και στον πελάτη. Πρέπει να το μεταφέρεις να κατανοήσει... Συγγνώμη, γιατί επιλέγεις μια φωνή που μπορεί να μην είναι κοντά στην original. Για να γίνουν όλα αυτά, και βέβαια δεν θα σας πω και πολλά άλλα μυστικά, γιατί είναι τα μυστικά της σκηνοθεσίας που κάποια στιγμή πιστεύω να τα διδάξουμε και εδώ πέρα, στο Open. Θεωρώ λοιπόν ότι οι δουλειές που στάλθηκαν δεν συντονίστηκαν σωστά, δεν καθοδηγήθηκαν σωστά και θεωρήθηκαν μη πετυχημένες. Γι' αυτό και δεν άνοιξε το προϊόν. Μπορεί να ανοίξει. Πιστέψτε με, μπορεί να ανοίξει. Ποιο ρόλο τώρα, ποιο ρόλο. Τον Ονό τον έχω κάνει σε καρτούν. Δηλαδή την τεχνική του Μάρλον Μπράντο που χρησιμοποίησε με τα μπαμπάκια, την έχω κάνει σε καρτούν. Μπορεί πολλοί από εσάς να μην το έχετε δει, αλλά την έχω κάνει την τεχνική. Και μάλιστα την έχω ζητήσει και από ένα συνάδελφο, τον Ανδρέα τον Ευαγγελάτο, να την κάνει πάλι εκείνος, να τη μεταφέρει σε άλλο ήρωα, σε μια κινηματογραφική ταινία που είχαμε κάνει. Πάλι με μπαμπάκια ο Ανδρέας. Και ήταν εξαιρετικός. Ποιον ήρωα? Ποιον ήρωα? Όλους. Όλους. Πραγματικά. Όλους. Θα ήθελα να ξεκινήσω από την εποχή του ομιλώντα κινηματογράφου και να φτάσω μέχρι σήμερα. Θα ήθελα να παίξω ήρωες του Γκοντάρ, του Φασμπίντερ, του Κόπολα, τα πάντα. Να κάνω το Σμοκτουνόφσκι στο Άμλετ και ταυτόχρονα τον Λόρενς Ολίβιε στο δικό του Άμλετ. Θα ήθελα να παίξω όλους τους ρόλους. Ναι, όλους. Γίνεται. Εδώ κλείνουμε. Δεν φεύγουμε. Κλείνουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με φωνάξατε να είμαι εδώ στη μεγάλη παρέα των ηθοποιών ή ταλέντων φωνής και μη φοβόσαστε να δίνετε φωνή στα όνειρά σας.